Περίπου στο ακρότατο σημείο της νοτιοανατολικής Ευρώπης, στην οροσειρά της Ροδόπης, στις δύο πλευρές των ελληνοβουλγαρικών συνόρων, λειτουργούν από τη δεκαετία του 30 δύο σημαντικά για την περιοχή νοσοκομεία. Και τα δύο έχουν πάρει τα ονόματα δύο σημαντικών προσωπικότητων που διακρίθηκαν για την προσφορά τους στις πατρίδες τους. Το πρώτο, το βουλγαρικό, που λειτουργεί από το 1932 στο Κίρτζελι, φέρει το όνομα του σπουδαίου γιατρού Ατανάς Ντάβοφσκι, που διοίκησε το νοσοκομείο τη δεκαετία του 50 και συνέδραμε αποφασιστικά ώστε αυτό να αναπτυχθεί και να εξυγχρονιστεί για να καλύπτει πλήρως τις ανάγκες νοσηλείας του πληθυσμού. Το δεύτερο, το ελληνικό, που λειτουργεί από το 1937 στην Κομοτηνή, πήρε το όνομά του από τον δωρητή του, τον σπουδαίο Κωνσταντινοπολίτη επιχειρηματία και δωρητή Κωνσταντίνο Σισμάνογλου, που διέθεσε όλη του την περιουσία για να έχουν ιατρική φροντίδα οι πρόσφυγες συντοπίτες του. Και αυτό μπορεί να είναι το σημαντικότερο ιστορικό στοιχείο που συνδέει τα δύο νοσοκομεία, αλλά δεν είναι το μοναδικό. Το κοινό του στοιχείο σήμερα αφορά το έργο Medici-Net. Τα δύο νοσοκομεία συνεργάζονται στην εκπόνηση και υλοποίηση ενός πρωτοποριακού σχεδίου στο πλαίσιο του προγράμματος Εδαφικής Συνεργασίας Ελλάδας-Βουλγαρίας 2007-2013. Το Medici-Net θα ενδυναμώσει τη συνεργασία μεταξύ των νοσοκομείων Κομοτηνής και Κάρτζαλη και του ιατρικού τους προσωπικού για την καλύτερη αντιμετώπιση των εκτάκτων περιστατικών με έμφαση στα αυτοκινητιστικά ατυχήματα. Οι προκλήσεις που αντιμετώπισε το πρόγραμμα Ευρωπαϊκής Εδαφικής Συνεργασίας Ελλάδα-Βουλγαρία 2007-2013 ήταν καταρχήν να έρθουν κοντά οι φορείς, να συνεργαστούν για πρώτη φορά σε κοινές δράσεις, να γνωρίσει ο ένας τον άλλον, ούτως ώστε να διατυπώσουν, να διαμορφώσουν και τέλος να καταθέσουν προτάσεις οι οποίες θα αντιμετώπιζαν κοινά προβλήματα και θα έδιναν κοινές λύσεις. Το πρόγραμμα έχει έρθει να βοηθήσει προτεραιότητες οι οποίες αφορούν την διαχείριση κινδύνων, φυσικών κινδύνων, την ανάπτυξη επιχειρηματικότητας, τη συνεργασία στον τομέα της υγείας, τη συνεργασία και την ανάπτυξη του τουρισμού, καθώς και άλλα ζητήματα τα οποία σχετίζονται με τις γενικές αυτές προτεραιότητες. Το έργο με ακρονίμιο Medici-Net ήρθε να καλύψει κάποια κενά τα οποία αφορούν το χώρο της υγείας στη διασυνοριακή περιοχή και αυτές τις ανάγκες. Εδώ θα πρέπει να τονίσω ότι για μας το έργο είναι ένα έργο όχι από τη μία πλευρά ή από την άλλη, είναι ένα το έργο, δεν είναι ούτε ελληνικό ούτε βουλγαρικό, είναι ένα το έργο και οι δύο φορείς συνεργάστηκαν πλήρως με τακτικές συναντήσεις και όπου χρειάστηκε η δικιά μας βοήθεια δόθηκε και είναι σίγουρο ότι και στο μέλλον όπου υπάρχουν παρόμοιες προτάσεις, όπου υπάρχουν στέρεες συνεργασίες οι οποίες έχουν να προσφέρουν υψηλή προστιθέμενη αξία και στη μία και στην άλλη πλευρά των συνόρων, τότε είναι σίγουρο ότι η υπηρεσία μας θα σταθεί αρρωγός. Το Κίρτζαλι, που βρίσκεται 259 χιλιόμετρα από τη Σόφια και 90 από το Πλόβδιβ, είναι μια όμορφη πόλη περίπου 76.000 κατοίκων, που θεωρείται ως το κέντρο της βιομηχανικής, εμπορικής και πολιτιστικής ζωής της Ανατολικής Ροδόπης. Το νοσοκομείο της πόλης έχει το σχήμα του ανοιχτού βιβλίου για να σηματοδοτεί τη διάθεση για συνεχή επιμόρφωση αλλά και ανοιχτή διάθεση προς το κοινό. Έχει τιμηθεί με αξιόλογες διακρίσεις για την ποιότητα των υπηρεσιών που προσφέρει, όπως με το βραβείο Leader από τον Διεθνή Οργανισμό Actu Adilat που εδρεύει στη Μαδρίτη. Διαθέτει πιστοποιητικά ISO, ενώ συγκαταλέγεται στα 5 καλύτερα νοσοκομεία της Βουλγαρίας. Διαθέτει 345 κλίνες και όλες τις κλινικές, τα τμήματα και τα εργαστήρια ενός σύγχρονου νοσοκομείου και εξυπηρετεί σήμερα την ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Ροδόπης. Στο νοσοκομείο εργάζονται 604 άτομα, 120 γιατροί, 260 νοσηλευτές και άλλα 224 σε παραϊατρικές, διοικητικές, τεχνικές και λοιπές ειδικότητες. Сега, действително, когато говорим за предизвикателствата, трябва да обърнем внимание на това каква е готовността на тези две болници да посрещнат пациенти, които са пострадали при пътно-транспортни происшествия. Тук говорим за съвременно, за модерно лечение, което изисква много допълнителна медицинска техника и апаратура за диагностика и за лечение и, разбира се, условия, където пациентите да бъдат настанени и операционни зали, в които те евентуално да бъдат оперирани.
Специално за болницата в Кърджали искам да кажа, че този проект покри необходимостта именно от обновяване на тези операционни зали, които са 5 на брой в нашето лечебно заведение. Η Κομοτηνή, η πρωτεύουσα της ελληνικής Θράκης, βρίσκεται στο βορειοανατολικό τμήμα της Ελλάδας, στον νομό Ροδόπης, 746 χιλιόμετρα μακριά από την Αθήνα και 253 από τη Θεσσαλονίκη. Είναι έδρα της Διοικητικής Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και πρωτεύουσα της Περιφερειακής Ενότητας Ροδόπης, με πληθυσμό 67.000 άτομα. Πασίγνωστη για τα προϊόντα της, ιδίως τη ζαχαροπλαστική και τους ξηρούς καρπούς, εντυπωσιάζει για το ιδιαίτερο παραδοσιακό χρώμα των γειτονιών της, αλλά και την ιστορία της, καθώς αποτελεί σταυροδρόμι πολιτισμών των Βαλκανίων εδώ και αιώνες. Το Σισμανόγλιο Γενικό Νοσοκομείο Κομοτηνής διαθέτει σήμερα 200 κλίνες. Αρχικά διέθετε 5 κλινικές, ωστόσο οι ιδιαίτερες συνθήκες που εξελίχθηκαν στη Θράκη το ανάγκασαν να επεκταθεί και να εξελιχθεί. Η γεωγραφική του τοποθέτηση πάνω στον οδικό άξονα Ελλάδας-Τουρκίας, αλλά και η αλματώδης αύξηση του πληθυσμού της περιοχής λόγω της παλινόστησης σημαντικού αριθμού Ελλήνων από την πρώην Σοβιετική Ένωση, συνετέλεσαν ώστε να αναπτυχθεί ραγδαία τις τελευταίες 2 δεκαετίες. Σε ετήσια βάση σήμερα καταγράφονται περί τις 14.000 εισαγωγές ασθενών, 42.000 ημέρες νοσηλείας και 3.200 χειρουργικές επεμβάσεις και στα εξωτερικά ιατρεία 26.000 επισκέψεις. Σήμερα το Σισμανόγλιο διαθέτει 3 τομείς: τον παθολογικό, τον χειρουργικό, τον εργαστηριακό και τα τμήματα επιγόντων περιστατικών και ημερήσιας νοσηλείας και το κέντρο φυσικής ιατρικής και αποκατάστασης. Στους τομείς εντάσσονται συνολικά 21 τμήματα, που καλύπτουν όλες τις ανάγκες ενός σύγχρονου γενικού νοσηλευτικού ιδρύματος. Στους τομείς λειτουργούν τακτικά εξωτερικά ιατρεία. Το Γενικό Νοσοκομείο Κομοτηνής τα τελευταία χρόνια βρέθηκε σε ένα κομβικό σημείο σε σχέση με τη γεωγραφική του θέση. Το λέω αυτό διότι αφενός έχουμε την κατασκευή και λειτουργία εδώ και μερικά χρόνια της Εγνατίας Οδού, που ενώνει τους κήπους με την Ηγουμενίτσα και διέρχεται δίπλα από την πόλη της Κομοτηνής. Και τον τελευταίο καιρό έχουμε και την κατασκευή και λειτουργία του κάθετου άξονα που ενώνει τη Βουλγαρία με την Ελλάδα μέσω του συνοριακού σταθμού Μακάζα, και εξ αυτού του λόγου θα πρέπει να είναι έτοιμο να αντιμετωπίσει περιστατικά τα οποία θα συμβούν λόγω της λειτουργίας αυτών των 2 αξώνων. Επιπλέον θα πρέπει να είναι έτοιμο να αντιμετωπίσει και την αυξημένη προσέλευση πολιτών οι οποίοι προσέρχονται πια σε δημόσια νοσοκομεία λόγω της οικονομικής συγκυρίας, και αυτό φαίνεται τα τελευταία χρόνια με μια αύξηση γύρω στο 30% των προσερχομένων πολιτών, της αύξησης των εισαγωγών, της αύξησης των προσερχομένων στα εξωτερικά, αλλά και στο τμήμα επιγόντων περιστατικών. Συνεπώς πρέπει να δούμε πώς θα ανταποκριθούμε με συγκεκριμένες ενέργειες, ούτως ώστε να έχουμε και το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Η κατασκευή ενός νέου σύγχρονου δρόμου, που αποτελεί έναν από τους κάθετους άξονες της Εγνατίας Οδού, φέρνει τις περιοχές Κομοτηνής και Κύρτζαλη πολύ κοντά, αφού κάνει εξαιρετικά εύκολη την πρόσβαση σε ένα νέο μεθοριακό σταθμό ανάμεσα στην Ελλάδα και τη Βουλγαρία. Πρόκειται για ένα σύγχρονο οδικό άξονα μήκους 23 χιλιόμετρων που συνδέει την Κομοτηνή με την Νυμφαία στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Διαθέτει μία λωρίδα ανακατεύθυνση και λωρίδα βραδιπορίας, ενώ για την άνετη διέλευσή του κατασκευάστηκαν 5 τούνελ και 2 ισόπεδοι κόμβοι. Έχει σχεδιαστεί για ταχύτητα κίνησης 80 χιλιόμετρων την ώρα. Μετά την ολοκλήρωση του κάθετου άξονα, της κατασκευής του κάθετου άξονα, τουλάχιστον του μεγαλύτερου τμήματός του, γιατί επίκειται και ένα δεύτερο νότιο τμήμα, έχει διασυνδεθεί ουσιαστικά η Κομοτηνή αλλά και η Εγνατία Οδός με τη Βουλγαρία διασυνοριακά, με τον Δήμο του Κύρτζαλη, αλλά συνολικότερα και με τη Βουλγαρία. Έτσι αποκτάει λοιπόν η Ροδόπη, ο νομός Ροδόπης, η Κομοτηνή, αποκτάει μια ακόμα καλύτερη ενδοχώρα από αυτή την οποία είχε. Ήδη έχουμε τις πρώτες ανταλλαγές επισκέψεων πολιτών των 2 χωρών.
Ήδη έχουμε δειλά-δειλά και κάποια πρώτα βήματα επιχειρηματικής διακίνησης επιχειρηματικότητας ανάμεσα στις δύο πλευρές. Ο Δήμος Κομοτηνής μετά και τον Καλλικράτη έχει αποκτήσει μια ενδιαφέρουσα παραλία, παράκτια ζώνη, παραλιακή ζώνη και προσβλέπουμε και στην παρουσία Βουλγάρων τουριστών, καθώς είναι τώρα σε απόσταση 40 λεπτών από τα σύνορα τα όμορφα παράλια του Δήμου Κομοτηνής, και ήδη έχουμε και τα πρώτα βήματα. Από το Σεπτέμβρη είχαμε αρκετό κόσμο που επισκέφτηκε το Δήμο μας. Εύχομαι και ελπίζω η συνεργασία αυτή να είναι η αρχή και άλλων διασυνοριακών συνεργασιών. Εμείς ως Δήμος κινούμαστε σε αυτήν την κατεύθυνση ούτως ή άλλως και πιστεύω ότι πραγματικά θα έχει συνέχεια. Кърджали и района на Комотини имат дългогодишна история от много здрави и стабилни връзки както между хората, така и между институциите. Особено през последните 15 години между Кърджали и Комотини има много тясно сътрудничество и като културен обмен, и като общи проекти, които се реализират. Тук с удоволствие бих подчертал факта, че община Кърджали и Комотини имат подписан протокол за побратимяване още преди повече от 10 години, както и за това, че през последните 10 години ние имаме десетки общи проекти, които сме реализирали както между двете общини Кърджали и Комотини, така и между неправителствените организации от Кърджали и Комотини. Бих посочил някои от тях. На първо място, един от много важните проекти е свързано с изграждането на индустриална зона в Кърджали по проект ФАР, трансгранично сътрудничество на Европейския съюз, по един общ проект между двете общини, като огледалният проект е в района на Комотини, има една много голяма индустриална зона. Нашият голям проект вече е готов като технически проект и в настоящия момент ние очакваме и финансиране за този проект. На второ място, по отношение на социалната сфера, имаме проекти свързани с хора с увреждане, имаме множество проекти свързани с обмен на деца и ученици и последният проект, който ние реализирахме между болниците на Кърджали и на Комотини, е именно този операционен блок, в който в момента и се намираме. Νομίζω πλέον ότι μιλάμε για μια άμεση επαφή των δύο λαών στην περιοχή και νομίζω ότι μιλάμε για μια κοινή αναπτυξιακή προοπτική πλέον και για τις δύο περιοχές εκατέρωθεν των συνόρων. Νομίζω ότι στα πλαίσια αυτά η συνεργασία η οποία αναπτύσσεται μέσα από το πρόγραμμα εδαφικής συνεργασίας στο Interreg είναι πάρα πολύ σημαντική. Είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο για να μπορέσουμε να προωθήσουμε αυτή τη συνεργασία. Γνωρίζω για το πρόγραμμα το οποίο υλοποιήθηκε στο νοσοκομείο της Κομοτηνής. Είναι μια πολύ σημαντική υποδομή η οποία θα εξυπηρετήσει αντίστοιχα και τους κατοίκους της βουλγαρικής πλευράς και με την ίδια φιλοσοφία εκπονούνται και πάρα πολλές δράσεις και από την περιφέρεια. Εμείς σήμερα υλοποιούμε 32 προγράμματα εδαφικής συνεργασίας ως φορέας, ως περιφέρεια. Τα περισσότερα από αυτά εντάσσονται στο κοινό πρόγραμμα διασυνοριακής συνεργασίας Ελλάδα-Βουλγαρία. От гледна точка на европейското ни разбиране за това, че Европа е нашият общ дом, да кажем, че болницата в Кърджали всъщност е и болницата на Комотини. И обратно, болницата на Комотини е и болницата на кърджалийци. Разбира се, с пожеланието да нямаме толкова нужда от услугите на двете болници, но нивото, което в настоящия момент виждаме, е на много високо ниво, за което могат да ни завидят не само от нашата страна, но то бих казал, че нивото е европейско. Η νέα αυτή πραγματικότητα στην περιοχή της Ροδόπης, τόσο στην ελληνική όσο και στη βουλγαρική πλευρά, έρχεται να πλαισιωθεί από δύο σημαντικά στοιχεία. Ένας νέος δρόμος θα σημάνει την αύξηση στον αριθμό των τροχαίων ατυχημάτων. Ένας νέος δρόμος που συνδέει με πολύ καλύτερους όρους ταχύτητας και άνεσης δύο περιοχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη δομών που θα προσφέρουν στους πολίτες καλύτερες υπηρεσίες μέσα από τη συνεργασία κρατικών αρχών και των στελεχών του. Στο πλαίσιο αυτό μελετήθηκε και εφαρμόζεται το έργο Medicinet, στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Εδαφικής Συνεργασίας Ελλάδα-Βουλγαρία 2007-2013 της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Τα δύο νοσοκομεία, αυτά της Κομοτηνής και του Κύρτζαλη, συνεργάζονται μέσω του Medicinet προκειμένου να μπορέσουν να καλύψουν επαρκώς τις ανάγκες που θα προκύψουν από την αύξηση του αριθμού των τροχαίων ατυχημάτων, να συμβάλλουν στην ανάπτυξη των υπηρεσιών που προσφέρουν στους πολίτες βάσει της πάγιας αρχής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σύμφωνα με την τρίτη αναφορά συνοχής, οι άνθρωποι δεν πρέπει να μειονεκτούν εξαιτίας του τόπου στον οποίο ζουν και εργάζονται εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι υπηρεσίες υγείας αποτελούν ένα παράγοντα κλειδί αναφορικά με τη συνοχή. Στελέχοι των δύο νοσοκομείων σχεδίασαν το περιεχόμενο του προγράμματος. Αγοράστηκε ένας σημαντικός αριθμός μηχανημάτων που θα υποστηρίξουν την απεικονιστική μέθοδο, τις απεικονιστικές μεθόδους του ακτινολογικού, για να ξεκινήσουμε από αυτό. Αγοράστηκε ένας σημαντικός αριθμός αυτόματων εξωτερικών απεινιδωτών και ένας αριθμός απεινιδωτών χειροκίνητων ημιαυτόματων που τους λειτουργούν οι γιατροί. Αγοράστηκε εξοπλισμός που αφορά την υποστήριξη του αεραγωγού, αεραδικοσκόπια, ένας ειδικός εξοπλισμός που αφορά την αντιμετώπιση του δύσκολου αεραγωγού, δηλαδή ένας τρόπος έμεσα να αντιμετωπίζουμε τις περιπτώσεις κατά τις οποίες δεν μπορούμε με απλές μεθόδους να εξασφαλίσουμε τον αεραγωγό στον ασθενή και να του δώσουμε τις πρώτες βοήθειες και τις εξειδικευμένες βοήθειες για την αναπνοή του. Αγοράστηκε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που αφορά το προνοσοκομιακό κομμάτι, που είναι το ασθενοφόρο, που είναι ένα πλήρως εξοπλισμένο ασθενοφόρο με ό,τι πιο σύγχρονο υπάρχει. Και γενικά είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι μπήκαν σε μια σειρά οι ανάγκες μας, ιεραρχήθηκαν και καλύφθηκαν σχεδόν εξ ολοκλήρου. Επίσης, αυτό που θα ήθελα να αναφέρω, που ίσως δεν έχει δοθεί τόσο σημασία, είναι το κομμάτι που αφορά την εκπαίδευση του προσωπικού. Έχουμε εξασφαλίσει ένα σημαντικό αριθμό ωρών για την εκπαίδευση του προσωπικού μας και αυτό θα εξασφαλίσει την επανεκπαίδευση προσωπικού που είναι ήδη εκπαιδευμένο, την πιστοποίηση προσωπικού σε βασικά και πιο εξειδικευμένα θέματα υποστήριξης της ζωής, και νομίζω ότι είναι επίσης ένα κομμάτι που ίσως να είναι από τα μεγαλύτερα κεφάλαια αυτού του προγράμματος. Το έργο Medicinet εξασφάλισε τον υψηλότερο προϋπολογισμό στα πλαίσια και των δύο προκλήσεων του Προγράμματος Εδαφικής Συνεργασίας Ελλάδα-Βουλγαρία 2007-2013. Το ποσό του περίπου 1,8 εκατομμυρίων ευρώ, που είναι ο προϋπολογισμός του, προέρχεται κατά 85% από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης και κατά 15% από εθνικούς πόρους. Ами, по стандарт една операционна зала трябва да отговаря на условията на световните стандарти, включая оборудване, операционна маса, операционни лампи, бактерицидни лампи, анестезиологичен апарат, електроножове, масички и плотове за поставяне на инструментите. Не на последно място, обща климатизационна, която съществува в момента, извеждане на отработените газове навън активно и вкарване на пресен, стерилен въздух. Това всичко го има отработено и работи перфектно. До тук сме само оптимисти, в смисъл такъв, че всичко, което е свързано с тях и с тяхната помощ във връзка с проекта, сме видяли само добро. Господ да пази, дано да не се повиши автомобилния травматизъм, а то вече е отворено шосето между Комотини и Кърджали, но сме готови да посрещнем тези предизвикателства и както и до сега сме работили добре с гръцките колеги, се надявам това да се утрои и учетвори, защото от тяхна страна срещаме абсолютно разбиране и колегиалност от колегите, които работят в Комотини, в болницата им. Όλα τα αναμενόμενα αποτελέσματά του έχουν έναν ισχυρό καινοτόμο χαρακτήρα, μιας και συνεισφέρουν στην αναβάθμιση της ποιότητας ζωής μέσα από την ενίσχυση των υπηρεσιών υγείας στη διασυνοριακή περιοχή. Τα κονδύλια είναι περίπου γύρω στις 850.000 ευρώ και έχουν αναβαθμιστεί αρκετές κλινικές του νοσοκομείου με καινούργιο εξοπλισμό, τα οποία αναβαθμίζουν και γίνονται πιο αποτελεσματικές οι υπηρεσίες προς τους πολίτες. Ο δεύτερος άξονας ήταν η εκπαίδευση του προσωπικού του νοσοκομείου μας, όπου θα πραγματοποιηθούν εξειδικευμένα σεμινάρια με θέμα της πρώτης βοήθειας κατά κύριο λόγο. Τα σεμινάρια αφορούν και το ιατρικό προσωπικό και το νοσηλευτικό, αλλά και τους οδηγούς ασθενοφόρων και τους τραυματιοφορείς. Και ο τρίτος άξονας είναι η δράση πληροφοριακού ενημερωτικού χαρακτήρα, όπως ας πούμε για παράδειγμα η διενέργεια ενός ιατρικού συνεδρίου, οι μερίδες ασφαλούς οδήγησης που θα απευθύνουν στους κατοίκους της πόλης, της Κομοτηνής, αλλά και της ευρύτερης περιοχής.
καθώς επίσης και στην καθιέρωση ενός δικτύου συνεργασίας μεταξύ του νοσοκομείου της Κομοτηνής και του νοσοκομείου του Κέρτζελη. Аз считам, че този операционен блок няма своята конкуренция в Южен централен район към момента и представлява едно голямо постижение в съвместните усилия от двете страни на границата да се изгради една сигурност, да се изгради една бих казал, достатъчна обезпеченост по отношение на пътно-транспортните инциденти и происшествията от двете страни на границата. Хората да се чувстват сигурни, когато пътуват и разбира се да бъдат сигурни, че ако не дай си Боже се случат и такива неприятни инциденти, тяхното здраве е защитено. Τα τροχαία ατυχήματα αποτελούν σήμερα για τους Έλληνες τη σημαντικότερη αιτία χαμένων ετών αναμενόμενης ζωής. Σύμφωνα με στοιχεία του Υπουργείου Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, στην Ελλάδα οι θάνατοι από τροχαία ατυχήματα είναι σχεδόν 2 φορές πιο συχνοί από ό,τι παγκοσμίως. Κάθε χρόνο 2.000 άτομα χάνουν τη ζωή τους σε κάποιο τροχαίο στην Ελλάδα. 4.000 άτομα τραυματίζονται βαριά και 30.000 ελαφρά κατά μέσο όρο. Η κατάσταση βελτιώνεται όσο βελτιώνονται οι ελληνικοί δρόμοι. Στο μήκος της Εγνατίας Οδού, του μεγαλύτερου αλλά και πιο σύγχρονου οδικού άξονα της χώρας, σημειώνονται αναλογικά πολύ λιγότερα ατυχήματα. Το έργο σχεδιάστηκε με βασικό πυλώνα την κατάσταση αυτή. Προετοιμάστηκε μεθοδικά σε πολλές διαδοχικές φάσεις με τη συμμετοχή εκατοντάδων παραγόντων. Με την πρόοδο του έργου, μία σειρά από ενέργειες και δράσεις θα υλοποιηθούν, κάτι που έχει πολλαπλά ωφέλη. Όχι μόνο στις εμπλεκόμενες κρατικές δομές, αλλά κυρίως μέσω αυτών στους πολίτες που κατοικούν στην περιοχή και στις δύο πλευρές των ελληνοβουλγαρικών συνόρων. Και αυτό είναι το πλήρες νόημα της διασυνοριακής συνεργασίας. Αυτό αποτελεί και τον στόχο της Ευρωπαϊκής Ένωσης.